Δεν το κατάλαβα αυτό το Τι ήταν ηρωνία, χλεβασμός? Άκου και το έπες και με ομίκρον. Αγράμματι. Με ωμέγα είναι. Λοιπόν, θα σταπαγγείλω ένα ποίημά μου από μια ποιητικά μου συλλογή με τίτλο «Μια ακρίδα στο πολύφωτο». Άντε ρε Βλάση! Κάτσε να φύγει η ακρίδα. Κάτσε εκεί και με κοιτάει. Φύγει η ακρίδα. Λοιπόν, το ποίημα αυτό το έγραψα όταν είχα γνωρίσει την Ελένη και ήμουνα πολύ καψούρης με μια φίλη της. Αλλά εκείνη δεν με ήθελε γιατί από ό,τι κατάλαβα δεν είχε γούστο. Και τότε αναγκαστικά έμεινα με την Ελένη, αλλά είχαμε πολλά προβλήματα στη σχέση μας γιατί δεν με ήθελε η οικογένειά της και συγκεκριμένα ο άντρας της. Και τότε έγραψα το ποίημα αυτό που έχει τίτλο «Η εκδίκηση». Και λέει: εγώ θέλω να σε πάρω με παπά και με κουμπάρο. Όμως το κολόσογό σου δεν με θέλει σύζυγό σου. Όσο για τον αδερφό σου, του την έχω εγώ στημένη. Έχω μάτι και που μένει και το αφάει της χρονιάς του. Μα δεν πάει. Πάει δεν πάει, το ξύλο δεν το φάει. Αυτό πάει. Αχ, καλό. Το εννοούσε. Το εννοούσε. Πώς σου φάνηκε? Ψιλομαλακία. Ναι, φέτος ψήλωσε. Αν την έβλεπες πέρσι, μιλάμε τόσο σειρά. Ο παππού μας τα λέμε τα μείνει έτσι, κρίμα είναι. Δεν μου λες κανένα άλλο ποίημα θυμάσαι να μας πεις? Εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ δεν θυμάμαι. Εγώ δεν θυμάμαι. Όχι, θυμήθηκα να δώσω βάση. Μου λένε πως τις γκόμενες δεν πρέπει να συγκρίνεις. Μπορώ όμως να ξεχάσω εγώ την πίπα της ειρήνης. Το σουβενίρ που μου έφερε φτιαγμένο από το σαπάτσι, μα εγώ της θα τα πέδωσα. Της πήγα να κουτί σοκολατάκια. Μα δεν πάει. Ναι, αλλά εγώ αυτά βρήκα. Που ήταν όλα κλειστά, θα κοίταγα μα πάει ή δεν πάει. Ή να πήγαινα με άδεια χέρια, να με περάσουνε για γύφτο. Αν και σκέφτηκα με το που τα μπω στο σπίτι, να τις κάνω ένα έτσι. Γιατί στη γιορτή δεν μετράει το δώρο, μετράει η χειρονομία. Καλό. Πώς σου φάνηκε? Τι να σου πω, καταπληκτικό. Να σου πω, Ανίτα, μιας και διακρίνω ότι είσαι λάτρης της πείσεώς μου, μπορώ, λέω, έχω το ελεύθερο, έχω το δικαίωμα να σου πω ένα ποίημα να στα αφιερώσω κιόλας επειδή σου ταιριάζει. Ανίτα μου, τα χείλη σου βελούδινες τουλίπες. Φαντάζομαι τα κάνουνε τις πιο ωραίες